47 δευτερόλεπτα. Τόσο καιρό λένε ότι μπορείς να δώσεις προσοχή σε μία φωνή τώρα πλέον. Το πιστεύεις αυτό? Αυτό το μικροσκοπικό παράθυρο είναι το μόνο που έχουμε για να αποδείξουμε ότι κάτι αξίζει να παρακολουθήσουμε πριν σύρουμε το δάχτυλό μας στο επόμενο πράγμα. Και ειλικρινά, αυτός ο αριθμός βγάζει απόλυτο νόημα. Τα μέσα ενημέρωσης μας έχουν κυριολεκτικά εκπαιδεύσει να είμαστε ζόμπι που κάνουν κύληση, ψάχνοντας πάντα για το επόμενο χτύπημα. Γι' αυτό νιώθεις αυτή την κούραση όταν ανοίξεις την τηλεόραση το πρωί. Μια βαθιά εξάντληση με αυτό που προσπαθούν να σου πουλήσουν για να ξεκινήσεις την ημέρα σου. Δεν είναι το πιο περίεργο συναίσθημα. Είσαι περιτριγισμένος από θόρυβο και ψεύτικα γέλια, αλλά νιώθεις εντελώς μόνος σου. Ανοίξεις την τηλεόραση για λίγο θόρυβο, στο παρασκήνιο ενώ φτιάχνεις τον καφέ σου. Και τι βλέπεις στην πραγματικότητα? Βλέπεις μια ομάδα ανθρώπων που μοιάζουν σαν να έχουν κατασκευαστεί σε εργαστήριο, να κάθονται σε έναν καναπέ σχεδιασμένο από τεχνητή νοημοσύνη, που μόλις είπαν να παίξει κάτι δυνατά, όλοι ουρλιαζαν ο ένας πάνω στον άλλον για κάποια βυσιμότητα που δεν μας ενδιαφέρει, ένα σκάνδαλο που δεν έχει σημασία, ή μια πολιτική διαμάχη που έχει συνοψιστεί σε δύο φωνές. Ήθελες να δεις τον κόσμο και σου έκαναν τσίρκο. Φανταστείτε το. Είναι 7 και 4 το πρωί. Απλώς το προσπαθείς να ξυπνήσεις. Ανοίξεις την τηλεόραση και μπουμ, τρελάκι, μουσική, θέματος άσχετο. Το σκηνικό είναι τόσο φωτεινό που σου πονάει τα μάτια. Μια ολοκληρωμένη έκρηξη που προκαλεί ροζ, φούξια και πράσινο. Υπάρχουν 4 παρουσιαστές αγνώστου προελεύσεως και σπουδών. Όλοι κάνουν μια τρελή παράσταση για να είναι οι καλύτεροι φίλοι μεταξύ τους. Γελάνε πάρα πολύ με ένα αστείο που δεν ήταν καν αστείο. Αυτή είναι η σύγχρονη πρωινή εκπομπή. Πρώτα, ένα τμήμα από το Hot Takes, το θέμα, κάποιο δράμα από μια απονομή βραβείων, π.χ. μουσικών βραβείων εδώ στη χώρα μας. Ένας παρουσιαστής προσποιείται ότι είναι εξοργισμένος. Ένας άλλος γελάει. Ο τρίτος κάνει σαν να είναι πολύ καλός γι' αυτό, ενώ προφανώς λατρεύει το δράμα. Και ο τέταρτος λέει κάτι εντελώς βαρετό για να κρατήσει την εκπομπή σε κίνηση. Κρίνουν τα πάντα, οι καλύτεροι δικαστές. Το φόρεμα, την ομιλία, τι είπαν οι άνθρωποι στη διαδίκτυο για την ομιλία. Και μας διδάσκουν κυριολεκτικά να κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Αυτό είναι το πρώτο πρόβλημα. Η κριτική είναι ο μόνος τρόπος που ξέρουν πώς να μείνουν τον κόσμο, να τικάζουν. Είναι αυτή η ασταμάτητη κριτική που κάνει να φαίνεται φυσιολογικό να υποτιμούν τους ανθρώπους και κάνει την ενσυναίσθηση να φαίνεται άσκοπη. Όλο αυτό έχει σχεδιαστεί για να μας διχάσει, να μας κάνει να διαλέξουμε πλευρά σε έναν καυγά που δεν έχει κανένα διακύβευμα. Δεν είναι συζήτηση, είναι ένα παιχνίδι για να δούμε ποιος μπορεί να νιώσει ο πιο ανώτερος για 5 δευτερόλεπτα. Έπειτα, το επόμενο τμήμα. Είναι ένα απόσπασμα από τη χθεσινή βραδινή τηλεοπτική εκπομπή. Ένας κωμικός είπε ένα αστείο και τώρα το βλέπετε για 5η φορά συνεχόμενη, εντελώς αποκομμένο από τα συμφραζόμενά του. Οι παρουσιαστές του πρωινού αντιδρούν σε αυτό. Γελούν ξανά, αλλά αυτή τη φορά είναι ακόμα πιο ψεύτικο. Τώρα κρίνουν την κριτική του παρουσιαστή του βραδινού. Αυτό είναι το δεύτερο πρόβλημα. Ο ατελείωτος βρόχος ανακυκλωμένων σκουπιδιών. Είναι ένα κλειστό σύστημα, ένας θάλαμος υφούς που είναι συγκλονιστικά αποτελεσματικός. Παίρνουν περιεχόμενο από μια εκπομπή, το τροφοδοτούν σε μια άλλη εκπομπή, μετά το παίρνει η επόμενη εκπομπή και το αποκαλούν σχολιασμό. Δεν απαιτεί καμία πρωτότυπη σκέψη, καμία δουλειά και καμία δημιουργικότητα. Είναι απλώς ένα υλικό πλήρωσης. Είναι ο τρόπος με τον οποίο διαμίζουν ώρες άφθονης τηλεόρασης χωρίς την ακριβή και σκληρή δουλειά της πραγματικής δημοσιογραφίας. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο τόσοι πολλοί από εμάς έχουμε κόκκους από τα μέσα ενημέρωσης. Απλώς έχουμε εξαντληθεί βλέποντας τα ίδια ξανά και ξανά και ξανά. Είναι σαν να τρώμε απλή βρώμη για γεύμα κάθε μέρα. Στην αρχή είναι μια χαρά, μετά είναι βαρετό, τελικά το μόνο που το βλέπουμε μας αρρωσταίνει. Καλησπέρα, είμαι ο Γιώργος και σας καλωσορίζω σε αυτό το νέο κανάλι επικοινωνίας που οποιοδήποτε θελήσει μπορεί να μοιραστεί τόσο τα συναισθήματά του όσο και τα βιώματά του από κάποιες καταστάσεις. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν περιγράφοντας κάποια βασικά κομμάτια της δικής μου προσωπικής ιστορίας και σε σχέση με το. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν περιγράφοντας κάποια κομμάτια δικά μου για να ανοίξουμε γενικότερα το κομμάτι της επικοινωνίας και της σύνδεσης και θα γυρίσω πίσω στο μακρινό 2018 απόγευμα σε καφέ της Πλατείας Καλογύρων και ακούω την εξής ατάκα.
ξέρεις κάτι, είναι πολλά αυτά. Ίσως να μην πρέπει να τα μοιραστείς. Σιωπή. Αυτά μου είπαν όντως και δεν ήταν κακοί. Προερχόταν από ανησυχία μάλλον. Ήθελαν να με προστατεύσουν. Έτσι απλώς υπερβολικό για τους ανθρώπους είναι, μου είπαν. Είναι πολύ όμο. Έχει υπερβολικό βάρος. Μου είπαν ότι η ιστορία μου ήταν ένα βάρος. Ένα βάρος που δεν θα έπρεπε να κουβαλούν άλλοι άνθρωποι. Και για πολύ πολύ καιρό τους πίστευα πραγματικά. Μάζεψα την ιστορία μου, την έθεψα όσο πιο βαθιά μπορούσα και προσπάθησα να ξεχάσω πόσο βαριά ήταν. Αλλά μια ιστορία που προσπαθείς να φημώσεις δεν εξαφανίζεται απλώς. Καπνίζει. Διαρκώς μετατρέπεται σε αυτό το φάντασμα που σου ακολουθεί παντού. Και συνειδητοποίησα ότι το βαρύτερο βάρος δεν είναι η ίδια ιστορία, αλλά είναι η σιωπή της ιστορίας. Είναι απίστευτο το πως λίγες μόνο λέξεις μπορούν να αλλάξουν εντελώς την κατεύθυνση της ζωής σου. Έτσι δεν είναι? Για μένα αυτές οι λέξεις προήλθαν από ένα μικρό, θαρμένο, ξύλινο τραπέζι σε αυτή την καφετέρια. Πάντα μύριζε έντονα το εσπρέσο. Ήμουνα όντως με άνθρωπο που εμπιστευόμουν απόλυτα. Κάποιον το οποίο η γνώμη σήμαινε τα πάντα για μένα τότε. Ας το πούμε απλώς μέντορά μου. Με είχαν βοηθήσει σε μερικές πολύ δύσκολες επαγγελματικές αποφάσεις, αλλά και αποφάσεις ζωής. Είχαν επιφημίσει τις νίκες μου και μέχρι εκείνη τη στιγμή ήταν πάντα στο πλευρό μου. Επιτέλους είχα βρει το θάρρος να τους πω τα πάντα. Όχι τη λαμπερή επαγγελματική εκδοχή της ζωής μου, αλλά την πραγματική ιστορία της ζωής μου. Αυτή για το από πού προέρχομαι, τα πράγματα που είχα επιβιώσει και τις τεράστιες αποτυχίες που με διαμόρφωσαν πολύ περισσότερο από οποιαδήποτε από τις επιτυχίες μου. Αυτή ήταν η ιστορία που δεν μπορούσα απλώς να γράψω σε ένα προφίλ στο LinkedIn. Ήταν ακατάστατη. Είχε αιχμηρές, ακόνιστες άκρες. Ήταν για αγώνα και απώλεια και μια μακρά βάνωση ανάβαση από ένα πολύ σκοτεινό μέρος. Θυμάμαι ακόμα το συναίσθημα του να τα αφήνεις όλα να φύγουν. Ήταν σαν να κλείνεις μια βαλβίδα πίεσης που είχε σκουριάσει για χρόνια. Οι λέξεις απλώς ξεχύθηκαν, όλες αδέξεις και παράξενες. Επειδή δεν τις είχα πει ποτέ όλες μαζί, ταυτόχρονα έτσι πριν. Νομίζω ότι μίλησα για σχεδόν 1-2 ώρες. Τους είπα για την τρελή πίεση που ένιωθα, το άγχος που μου οδήγησε σε ένα μονοπάτι αυτοκαταστροφής, την ντροπή που έχασα όλα όσα είχα και δεν είχα, που είχα δουλέψει χρόνια, επώδυνα, για να ανοικοδομήσω τη ζωή μου από τον πάτο. Όταν τελείωσα, ένιωσα εντελώς κενός, αλλά ένα καλό είδος κενού. Σαν ένα φως. Είχα μοιραστεί την αλήθεια μου. Είχα αφήσει κάποιον να δει το πραγματικό μου εαυτό, χωρίς να με επεξεργαστεί. Τους κοίταζα και υποθέτω ότι περίμενα. Δεν ξέρω τι περίμενα. Μια αγκαλιά, ναι, μια στιγμή σύνδεσης. Απλώς ενσυναίσθηση. Αντίθετα, υπήρχε αυτή η μακρά αμήχανη σιωπή. Αυτή που απλώς κρέμεται στον αέρα και την κάνει να φαίνεται βαριά. Ο μέντορας μου απλώς κοίταζε το ποτήρι του καφέ του, στροφιλίζοντάς το τελευταίο κομμάτι γύρω-γύρω. Δεν με κοίταζαν. Όταν τελικά το έκαναν, το πρόσωπό του δεν έρχεται στην υπόμοια. Ήταν νύκτος, αναμειχμένο με πολλή δυσφορία. Και μετά το είπανε. Wow, αυτό είναι πάρα πολύ. Γέλασα νευρικά. Τα έχεις περάσει πραγματικά. Αλλά ξέρεις, έσκυψαν και η φωνή τους έπεσε σε αυτόν τον ψήθυρο, σαν να μοιραζόμασταν κάποια μυστική στρατηγική. Πρέπει να είσαι πολύ προσεκτικός με αυτά. Αυτό του είδους η ιστορία είναι απλώς πάρα πολύ για τους περισσότερους ανθρώπους. Έγιναν λίγο πίσω, ήσαν ικανοποιημένοι. Οι άνθρωποι θέλουν να εμπνευστούν, αλλά δεν θέλουν τα κατάστατα κομμάτια. Θέλουν το βίντεο με τις καλύτερες στιγμές. Το να μοιράζονται όλα αυτά δεν είναι για δημόσια κατανάλωση, ξέρεις. Είναι ένα βάρος. Κάνει τους ανθρώπους να νιώθουν άβολα. Μερικά πράγματα είναι καλύτερα να μην υποθούν ποτέ. Ένα βάρος. Αυτή η λέξη μου χτυπούσε σαν αρρωθία στο στομάχι. Η ιστορία μου, η επιβίωσή μου, η αλήθεια μου ήταν ένα βάρος. Όλη αυτή η ελαφρότητα που ένιωθα μόλις πριν από ένα λεπτό, ξαφνικά εξατμίστηκε. Αντικαταστάθηκε από αυτή την ψυχρή ύπουλη ντροπή. Την ίδια ντροπή που ένιωθα όταν ήμουν στα χειρότερά μου. Το είδος της ντροπής που σου λέει ότι είσαι πληγωμένος, ότι οι αγώνες σου είναι ένας τελεκές πάνω σου. Πήραν το πιο ευάλωτο κομμάτι μου και πιθανώς με τις καλύτερες προθέσεις το κάλυψαν. Μου είπαν να τα κρύψω, όχι για το καλό μου, αλλά για να κάνουν τους άλλους να νιώσουν πιο άνετα. Έγραψα καταφατικά, έβαλα ένα
ένα σφιχτό ψεύτικο χαμόγελο, είπα: ξέρετε κάτι, μάλλον έχετε δίκιο. Πήγα το καφέ μου και δίπλα έξω στο κορείο, νιώθοντας 10 φορές βαρύτερο από ό,τι όταν μπήκα μέσα. Το φάσμα της ιστορίας μου δεν με ακολουθούσε πια. Απλά καθόταν πλέον στις ώμους μου και δεν μπορούσα να αναπνεύσω. Το μήνυμα ήταν δυνατό και σαφές. Ο πόνος σου είναι μια ταλαιπωρία. Ο αγώνας σου είναι ακατάλληλος. Η ιστορία σου είναι too much. Για τα επόμενα 2 χρόνια άκουσα αυτή τη συμβουλή. Πήρα την ιστορία μου για το πάρα πολύ που είχα γράψει, την κλείδωσα στο κουτί, την έβαλα στην πιο σκοτεινή γωνία του μυαλού μου και προσπάθησα να εξαφανίσω το κλειδί. Από έξω έβαλα την παράσταση που όλοι ήθελαν να δουν. Ήμουνα πάλι το παιδί της επιστροφής, ανθεκτικός, μοιραζόμουν την καθαρή, εύκολη στην αφομοίωση και εκδοχή του ταξιδιού μου. Έλεγα πράγματα όπως: πέρασα μια δύσκολη περίοδο, αλλά μετά είμαι πιο δυνατό. Σου έδινα ευτυχία τέλος, χωρίς ποτέ να του πω την ιστορία που μου οδήγησε εκεί. Αλλά η σκοπή είναι τοξική και το πρόβλημα με το κλείδωμα του εαυτή σου μακριά είναι ότι δεν μπορείς απλώς να κλειδώσεις τα άσχημα πράγματα. Όταν μου βιάζεις τον πόνο σου, μου βιάζεις και τη χαρά σου. Όταν φημώνεις τον αγώνα σου, φημώνεις και τη δύναμη που έρχονταν από αυτόν. Όλη μου η ζωή έμοιαζε με μια παράσταση. Ηθοποιός, πολύ καλός ηθοποιός, που έπαιζε το ρόλο ενός πετυχημένου, καλά προσαρμοσμένου άντρα, αλλά πίσω από τη σκηνή ήμουνα απλά ο Τιτανικός, το ναυάγιο. Αυτό το φάντασμα της ιστορίας μου ήταν πάντα εκεί. Με στίχωνε στις ήσυχες στιγμές, ψιθυρίζοντας ότι ήταν. Ναι, όχι ήταν. Ήμουνα απατεώνας. Επειδή ήξερα την αλήθεια, η δύναμή μου δεν προερχόταν από κάποια μαγική στιγμή έμπνευσης. Σφυριλατήθηκε στη φωτιά. Προερχόταν από νύχτες που περνούσα κοιτάζοντας στο ταβάνι, αναρωτώμενος πώς θα τα κατάφερνα την επόμενη μέρα. Χτίστηκε στην παραδοχή ότι είχα ένα πρόβλημα και στο να ζητήσω βοήθεια κάτι που ήταν χωρίς αμφιβολία το πιο δύσκολο πράγμα που έχω κάνει ποτέ μου. Το πρόβλημά μου δεν ήταν μόνο ένα πράγμα. Ήταν μια αργή, έρπουσα σύψη της αυτοεκτίμησής μου που με μετατρέπηκε σε ένα πλήρη εθισμό στον τζόγο. Δεν ξεκίνησε όπως στις ταινίες, με κάποιο μεγάλο ταξίδι στο Las Vegas. Ξεκίνησε online, μικρά στοιχήματα στα θετικά παιχνίδια. Δεν ένιωθα απολύτως τίποτα. Λίγη διασκέδαση. Ένας τρόπος να ορμήσω και να ξεφύγω από το συνεχές βασανιστικό άγχος που ζούσα. Εκείνη την εποχή η δουλειά πήγαινε πραγματικά πάρα πολύ καλά. Τρελή πίεση, τρελά ωράρια. Ήμουνα ο γιάπης της εποχής, αυτός που όλοι παρακολουθούσαν. Οι άνθρωποι μου έλεγαν συνέχεια πόσο καλός ήμουνα, αλλά μέσα μου ήμουν τρομοκρατημένος. Σίγουρος ότι οτιδήποτε στιγμή θα ανακάλυψαν όλοι ότι ήμουν απλώς ένα παιδί που δεν είχε ιδέα το τι έκανε. Τα κέρδη από τον τζόγο άμεσαν με εκβεβαίωση. Όταν ένα ποντάρισμα έλυσκε τέλος, δεν είχε να κάνει μόνο με τα χρήματα. Ήταν αυτή η προσωρινή δόση αυτοπεποίθησης που έπαιρνε το σύνδρομο του απατεώνα. Ήταν μια φωνή που έλεγε: βλέπεις, είσαι πανέξυπνος. Πάντα θα κερδίζεις. Αλλά οι νίκες ήταν απλώς το δόλωμα. Πολύ σύντομα, απλώς κυνηγούσα τις απώλειές μου. 100 ευρώ μετατράπηκαν σε 1000. 1000 ευρώ μετατράπηκαν στα 10.000. Και ούτω καθεξής. Ζήσε μια εντελώς διπλή ζωή. Την ημέρα ήμουν σίγουρος και σαν πρεμιέ πετυχημένος στη δουλειά μου, και τη νύχτα ήμουν ένας δαιμονισμένος άνθρωπος κολλημένος στην οθόνη μου με την καρδιά μου να χτυπάει δυνατά με κάθε ποντάρισμα. Έγινα τόσο καλός στο να ψεύδομαι, έλεγα ψέματα στους φίλους μου, στην οικογένειά μου, στους συνεργάτες μου, μέχρι και στο ίδιο μου τον εαυτό. Διαβάζω ακόμα και τώρα γραπτά κείμενα που έχω γράψει και λέω τι παπάδες έλεγα μέχρι και στον εαυτό μου. Έγινε επαγγελματίας στο να μετακινώ χρήματα, στο να πεινώ περίτεχνες ιστορίες για το γιατί ήμουν πάντα άφραγκος, παρόλο που η επιχείρηση και η δουλειά ήταν άκρως πετυχημένη. Η ζωή ήταν κάτι φυσικό. Ήταν αυτό το συνεχές βάρος στο στήθος μου με μια ιδιαστική γεύση στο στόμα μου. Άρχισα σιγά σιγά να αποφεύγω τους ανθρώπους επειδή δεν έντεχα την ιδέα να βλέπουν το πραγματικό μου εαυτό. Το άτομο που είπε ότι η ιστορία μου ήταν υπερβολική είχε δίκιο σε ένα πράγμα. Ήταν άβολη. Είναι μια ιστορία δυναμίας, ψεύδους, πλήρης απώλειας ελέγχου, καθόλου ηρωική, καθόλου εμπνευστική, άκρως αξιολύπητη. Και ναι, όντως, μισούσα τον εαυτό μου γι' αυτό. Μισούσα τον τοίχο στον καθρέφτη. Τα μάτια μου ήταν άδεια. Το χαμόγελο ψεύτικο. Ήμουνα ήδη το φάντασμα του εαυτού μου. Η σιωπή ήταν το πιο επικίνδυνο κομμάτι όλων αυτών. Επειδή ο εθισμός
πάντα αγαπά την απομόνωση. Η ντροπή σε εμποδίζει να απλώσεις το χέρι σου και η μη απληστία απλώς τροφοδοτεί τον εθισμό. Είναι αυτός ο τέλειος φαύλος κύκλος. Ήμουν τόσο σίγουρος ότι αν κάποιος γνώριζε την αλήθεια θα με άφηνε. Όλη η ιστορία μου ήταν τόσο αειδιαστική, τόσο υπερβολική που θα με έκανε αντιπαθητικό. Θυμάμαι απλώς να κοιτάζω το τιμόνι. Το τηλέφωνό μου βουίζε στα μάτια με θυμωμένα μηνύματα από δουλειά, φίλους, οικογένεια. Έξω από το αυτοκίνητό μου, ο κόσμος απλά συνεχίζει την καθημερινότητά του. Είχε ήλιο. Κάπου στη Βάρκησα. Οι άνθρωποι έρχονταν βόλτα τα σπιτιά τους γελώντας. Και εγώ ήμουν σε αυτή τη μικρή φούσκα απόλυτης καταστροφής. Η παράσταση είχε τελειώσει. Η σκηνή είχε καταρρεύσει. Δεν υπήρχαν άλλα ψέματα να πω, ούτε άλλα χρήματα να κρύψω, ούτε άλλη ενέργεια όμως να προσποιούμε. Και εκείνη τη στιγμή της απόλυτης καταστροφής κάτι περίεργο συνέβη. Το φάντασμα που ήταν πάντα στο νόμο μου, αυτό που ψηφίζε, είσαι απατεώνας, απλώς σιώπησε. Το βάρος της ντροπής, του φόβου των μυστικών, όλα ήταν ακόμα εκεί, αλλά δεν με έπνιγαν πια. Γιατί δεν υπήρχε τίποτα να κρύψω. Είχα χάσει τα πάντα. Και το χειρότερο πράγμα που θα μπορούσε να συμβεί, είχε συμβεί. Κι όμως ήμουν ακόμα εδώ. Αναπνέω ακόμα. Ο ήλιος ακόμα εκεί έξω. Ο κόσμος δεν είχε τελειώσει. Εκείνη τη στιγμή της απόλυτης αποτυχίας ένιωσα αυτή τη μικρή λάμψη από κάτι που δεν είχα νιώσει ποτέ εδώ και χρόνια. Διάβγεια. Η σιωπή που κρατούσα δεν με προστάτευε. Με σκότωβε. Ήταν ένα κλουβί που είχα χτίσει ο ίδιος. Ένα οδυνηρό μπαρ τη φορά. Αυτή η συζήτηση από την καυτέρια στο μυαλό μου είναι πάρα πολύ για τους ανθρώπους. Αλλά καθήμενος εκεί, ένας αδερφός. Ο τύπος του Κεν, σε ένα χαλασμένο αυτοκίνητο, συνειδητοποίησα. Γιατί δεν ήταν πάρα πολύ για τους ανθρώπους, ίσως ήταν απλώς πάρα πολύ για μερικούς ανθρώπους. Και ίσως οι άνθρωποι που δεν μπορούσαν να το διαχειριστούν δεν ήταν οι δικοί μου άνθρωποι. Ίσως η ιστορία δεν ήταν το βάρος. Ίσως το πραγματικό βάρος ήταν προσπάθεια να το κουβαλήσω όλο αυτό μόνος μου. Η ευαλωτότητα δεν είναι αδυναμία. Είναι ο καλύτερος τρόπος να δείξεις θάρρος. Αντιμετώπισα την ιστορία μου σαν μια τεράστια ευθύνη, κάτι που έπρεπε να κρυφτεί. Αλλά τι θα γινόταν αν δεν ήταν? Τι θα γινόταν αν πραγματική, ομή, άσχημη, πάρα πολύ άσχημη ιστορία μου ήταν στην πραγματικότητα το μεγαλύτερο πλεονέκτημά μου? Τι θα γινόταν αν όλο αυτό το νόημα δεν ήταν να κρύψω τις φουλές, αλλά να τις δείξω? Να αποδείξω ότι μπορείς να επιβιώσεις από όλα αυτά? Αυτό ήταν. Αυτό ήταν το σημείο καμπής. Δεν ήταν κάποια δυνατή δραματική απόφαση. Ήταν μάλιστα εντελώς σιωπηλή. Μια σταθερή επιλογή που έκανε εκεί μέσα στα στιγμία της ζωής μου. Είχα τελειώσει με τη σιωπή. Είχα τελειώσει με την παράσταση. Επρόκειται να πω την ιστορία μου. Όλη. Όχι για να πάρω χειροκρότημα ή για έξω, αλλά επειδή έπρεπε. Γιατί ίσως υπήρχε κάποιος άλλος εκεί έξω καθήμενος στο αυτοκίνητό του, σε κάποιο τυχαίο δρόμο, νιώθοντας σαν να ήταν ο μόνος. Η ιστορία μου να μπορούσε να είναι ένα φως και για αυτόν. Και τότε ξεκίνησε η ιδέα και αυτό το κανάλι. Δεν είμαι ομιλητής παρακίνησης. Δεν είμαι ψυχαναλυτής. Δεν είμαι ψυχολόγος. Δεν είμαι καν γκουρού. Είμαι απλώς ένας τύπος που ήταν ένα θάλασσα. Πολύ και προσπάθησα να βρω το δρόμο της επιστροφής. Αποφάσισα ότι αν η ιστορία μου ήταν υπερβολική, τότε θα δημιουργούσα ένα μέρος όπου καμία ιστορία δεν ήταν υπερβολική. Ένα μέρος όπου τα κατάστατα κομμάτια ήταν τα πιο σημαντικά κομμάτια. Όπου η αυθεντικότητα δεν ήταν απλώς μια λέξη κλειδί, αλλά ο μόνος τρόπος για να μπω. Η έναρξη αυτού του καναλιού ήταν αναμφίβολα το πιο τρομακτικό και απελευθερωτικό πράγμα που έχω κάνει ποτέ. Πατώντας ανέβασμα σε εκείνο το πρώτο μικρό βιντεάκι, όπου είπα όλη την ανεπίσημη αλήθεια για πρώτη φορά σχετικά με το τι θα δημιουργήσω, είναι σαν να πηδούσα από ένα αεροπλάνο και απλώς να ήλπιζα ότι το αλεξίδωτο θα άνοιγε. Άλλη ανταπόκριση ήταν μάλλον καλύτερη από αυτό που φανταζόμουν. Τα σχόλια από δικούς μου ανθρώπους ήταν μάλλον θετικά και ενθαρρυντικά. Ήταν γεμάτα με δύο από τις πιο ισχυρές λέξεις. Και εγώ. Και εγώ έχω παλέψει με εθισμό, και εγώ έχω νιώσει άσχημα, και εγώ νιώθω σαν απατεώνα συνέχεια, και εγώ νιώθω τόσο εντελώς μόνος. Θα σας ευχαριστώ που το μοιραστήκατε αυτό. Πραγματικά νόμιζα πως ήμουν μόνος. Ήταν μια γέφυρα. Ήταν ένας τρόπος να συνδεθώ με άλλους ανθρώπους σε πραγματικό ανθρώπινο επίπεδο. Να προσπεράσω τις ψιλοκουβέντες και τις τέλειες εξωτικές όψεις και να φτάσω κατευθείαν στην καρδιά του τι σημαίνει να είσαι ζωντανός. Να αγωνίζεσαι και να έχεις ελπίδα. Αυτή είναι λοιπόν η αποστολή αυτού του καναλιού. Γι' αυτό είμαι εδώ. Γι' αυτό και εσείς, όσοι θέλετε, θα είστε εδώ. Αυτός ο χώρος είναι χτισμένος σε μία μόνο πεποίθηση. Η ιστορία μας να δείξει και να ακουστεί
και να πάρει δύναμη ο επόμενος. Δεν πρέπει ποτέ, μα ποτέ, να νιώθουμε μόνοι στον αγώνα μας. Δεν πρέπει να γίνουμε διάσημοι ή να χτίσουμε κάποιο εμπορικό σήμα. Πρόκειται για το χτίσιμο μιας κοινότητας, μιας ομάδας, μιας παρέας. Μιας ομάδας που μου αρέσει να αποκαλώ αληθινούς, απλούς ανθρώπους. Είμαστε όλοι ίσοι εδώ. Σαφώς όλοι είμαστε διαφορετικοί μεταξύ μας, αλλά όλοι είμαστε ίσοι. Όλοι έχουμε ιστορίες και παρόλο που οι εμπειρίες μας είναι διαφορετικές, τα συναισθήματα είναι παγκόσμια. Ο πόνος είναι πόνος για όλους. Η ελπίδα είναι ελπίδα για όλους. Ο φόβος, η χαρά, η ντροπή, η λύθρωση. Αυτά είναι τα πράγματα που συνδέουν τον καθένα μας. Η αποστολή μου είναι να δημιουργήσω μια βιβλιοθήκη αληθιών. Ένα μέρος όπου μπορούμε να σκεφτούμε, να κλάψουμε, να θυμηθούμε και ναι, μερικές φορές ακόμα και να γελάσουμε με το πόσο παράλογη μπορεί να είναι η ζωή. Αλλά πάνω απ' όλα, αυτό είναι ένα μέρος όπου βρίσκουμε ειρήνη μαζί. Εδώ δεν κρύβουμε τις σουλές μας. Τις δουλεύουμε ως απόδειξη των μαχών που έχουμε βιώσει. Δεν τρέχουμε από το σκοτάδι, γιατί ξέρουμε ότι εκεί μαθαίνουν τα πιο σημαντικά μαθήματα. Μπορούν κάποτε τη ιστορία μου ήταν υπερβολική. Έκανα λάθος. Καμία επιβίωση δεν είναι ποτέ υπερβολική. Καμία ιστορία θεραπείας δεν είναι ποτέ υπερβολική. Καμία ιστορία για το πώς να βρεις τον δρόμο σου στο πίσω. Στο φως δεν είναι ποτέ, μα ποτέ υπερβολική. Στην πραγματικότητα, αυτές είναι ακριβώς οι ιστορίες που χρειαζόμαστε περισσότερο να ακούσουμε. Και όχι τα πρωινάδικα, όχι τα απίστευτα, πικρόχολα, άσχημα, επαναλαμβανόμενα τοξικά που μας προβάλλουν. Είναι ιστορίες που μας υπενθυμίζουν ότι είμαστε όλοι άνθρωποι. Είναι ιστορίες που μας δίνουν την άδεια να είμαστε ευάλωτοι και το θάρρος να είμαστε απλώς ο εαυτός μας. Αυτό το κανάλι δεν είναι απλώς ο μονόλογος μου. Είναι η συζήτησή μας. Είναι κάτι ζωντανό, αναπνεύσιμο, που δημιουργούμε όλοι μαζί. Σας προσκαλώ λοιπόν να συμμετέχετε όσοι θέλετε. Όσοι δεν θέλετε, μπορείτε να προσπεράσετε. Αυτό είναι κάτι περισσότερο από ένα απλό like και ένα subscribe. Είναι ένα κάλεσμα να γίνετε μέρος της ομάδας. Στα σχόλια παρακάτω θέλω να κάνετε κάτι γενναίο. Δεν χρειάζεται να μοιραστείτε κάτι βαθύ σκοτεινό δικό σας. Απλώς θέλω να μοιραστείτε μια φορά που σας έκανα να νιώσετε ότι ένα μέρος του εαυτού σας ήταν υπερβολικό. Ίσως το πάθος σας, η θλίψη σας, η φιλοδοξία σας, η χαρά σας. Ας ξεκινήσουμε αυτή τη συζήτηση. Ας ανακτήσουμε αυτά τα κομμάτια του εαυτού μας. Και αν έχετε μια ιστορία που νιώθετε ότι πρέπει να υποθεί, μια ιστορία που κρύβατε, θέλω να ξέρετε ότι αυτό είναι ένα ασφαλές μέρος για να τη βρείτε. Στόχος μου είναι να υπάρχουν και άλλες φωνές. Και άλλοι αληθινοί απλοί άνθρωποι ακριβώς εδώ. Αυτός είναι ο χώρος μας. Οπότε, αφήστε την ιστορία σας να είναι αυτό που βοηθά κάποιον άλλον να νιώσει λίγο λιγότερο μόνος. Αφήστε την αλήθεια σας να είναι αυτό που διαλύει τη σιωπή κάποιου άλλου. Γιατί το ταξίδι της ψυχής είναι δύσκολο. Αλλά δεν χρειάζεται να είναι μοναδικό. Σας ευχαριστώ για όσους ήσασταν να δεν ακούσατε. Καλώς ήρθατε. Καλή δύναμη για όλους και καλή συνέχεια σε όλους.